Ούτε η σύφυλης, ούτε η χολέρα, ούτε η μαλάρια έχουν προκαλέσει τόσους θανάτους όσο το τσιγάρο. Το 85% των ατόμων που καπνίζουν θα προσβληθούν από καρκίνο του πνεύμονος. Tastes good. Όπου περνάει η πίσα, προκαλεί καρκινογένεση. You smoke? Καρκίνος του πνεύμονος. Κατά 90% γενεσιουργός αιτία είναι το κάπνισμα. I don't think there's any pleasure in cancer or cardiovascular disease. Σε κάνει σκλάβο, είναι ένα ναρκωτικό. Καλησπέρα σας. 27 ευρωπαϊκές και άλλες χώρες γυρίσαμε για να κάνουμε την έρευνα αυτή. Γενικός της τίτλος «Κάπνισμα, η απόλαυση που σκοτώνει». Οι αριθμοί είναι ο αδιάψευτος μάρτυρας. 4,9 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο πέθαναν πέρσι από το κάπνισμα. Αυτά που συναντήσαμε μας έκαναν σε ορισμένες περιπτώσεις να ανατριχιάσουμε. Το 2025 εκτιμάται ότι οι σχετιζόμενοι με το κάπνισμα θάνατοι θα ξεπεράσουν τα 10 εκατομμύρια. Αναλογιστείτε ότι κάθε τσιγάρο αφαιρεί 5,5 λεπτά από τη ζωή του καπνιστή. Γυρίσαμε ολόκληρη κυριολεκτικά την Ευρώπη. Μπήκαμε σε πανεπιστήμια, μπήκαμε σε ερευνητικά κέντρα. Παντού, μα παντού όπου το τσιγάρο κυριαρχεί. Εκείνο που έχουμε ως διαπίστωση είναι ένα. Ότι η Ελλάδα έχει το θλιβερό προνόμιο να είναι πρώτη σε καπνιστές χώρα σε ολόκληρη την Ευρώπη. Because smoking is only a disease of the 20th century. It was really this past century that the epidemic took off in the Western world. Μιλάμε για την υπαριθμό 1 αιτία θανάτου και αρρώστια στον κόσμο, που είναι το κάπνισμα, ή για να ακριβολογώ θα έλεγα υπαριθμό 2 αιτία, γιατί η πρώτη αιτία είναι η φτώχεια. Μετά τη φτώχεια είναι το κάπνισμα που κοστίζει τις περισσότερες ζωές σε όλη την ανθρωπότητα. 11,5% των ανδρών άνω των 35 ετών και πάνω από το 4% των γυναικών της ίδιας ηλικίας, δηλαδή συνολικά περίπου 700.000 άνθρωποι, πάσχουν από χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Φέτος, σε όλο τον κόσμο, θα χάσουμε 4 εκατομμύρια ανθρώπους. We have a figure of 650,000 deaths caused by smoking in Europe a year. Another almost 80,000 die from passive smoking. Υπάρχουν κράτη-μέλη όπου οι καπνιστές μπορεί να είναι το 20% του πληθυσμού, σε άλλα κράτη-μέλη φτάνει μέχρι και το 50%. 3.000 άνθρωποι πεθαίνουν από παθητικό κάπνισμα στην Ελλάδα κάθε χρόνο. 98% of the Spanish general population think that second-hand smoke is a big health issue. Εγώ σαν βαρύς καπνιστής που είμαι, σέβομαι τον άλλον όταν δεν καπνίζει και προτιμώ να μην καπνίσω παρά να τον αναγκάσω στο να εισπνέει το καπνό που τον ενοχλεί. Οι επιπτώσεις όμως του τσιγάρου είναι τραγικές. Είναι αυτό εδώ το παραμορφωμένο ανθρωπάκι που βλέπει κανείς. Έχουμε απόπτωση τριχών, όπως επίσης καταράκτης. Τους πέφτουν τα δόντια. Όλοι οι καπνιστές παθαίνουν συστηματικά περιοδοντίτιδα, τραβιούνται τα ούλα κάτω, κινούνται τα δόντια και πέφτουν. Η οστεοπόρωση, γνωστό φαινόμενο το οποίο παρατηρείται κυρίως σε μηνοπαυσιακές γυναίκες, αλλά και οι άντρες ταλαιπωρούνται όταν είναι χρόνιοι καπνιστές. Εδώ είναι ένα τραχιόστομα το οποίο δείχνει την επίπτωση από τον καρκίνο του λάριγκα. Έχουμε πολλά ατυχήματα σε νέους ανθρώπους από την καρδιά, εμείς οι καρδιολόγοι, 30, 40, 50 ετών, που δεν έχουν βλάβες αξιόλογες στεφανίες αρτηρίες και με ένα λόγο, με ένα γκολ που έφαγε η ομάδα του στο γήπεδο, από κόκκινος που ήταν έγινε κίτρινος, κίτρινος σημαίνει σπασμός έδρανος των αρτηριών, ανάβηκε τσιγάρο και συνεχεία μεταφέρεται νεκρός. Smoking is a health behavior accounting for a vast amount of money in our healthcare system.
And there are strong studies suggesting elevated levels of cancer, heart rate diseases, and so on, accounting just because of the smoking behavior. Ο κίνδυνος εμφράγματος στις νέες ηλικίες μεταξύ των γυναικών που χρησιμοποιούν αντισυλληπτικά και δεν καπνίζουν και αυτές που καπνίζουν είναι 13 φορές περισσότερος. Οι καπνίστριες γυναίκες, για να επιτύχουν το αποτέλεσμά τους, θα πρέπει να κάνουν 2,5 με 3 φορές παραπάνω κύκλους εξωσωματικής γονιμοποίησης. Μου ήρθε η εικόνα ενός μωρού, ενός βρέφους, το οποίο πνίγεται ασφικτιά, δηλαδή, ξέρεις, μπορεί να πεθάνει ή μπορεί να δυσφορεί πάρα πολύ μες στην κοιλιά μου. Στο δευτερόλεπτο δεν ξανακάπνισα. Τα παιδιά σου λένε μην καπνίζεις, θα πάθεις αυτό, μην καπνίζεις, θα πάθεις εκείνο, μην καπνίζεις, μυρίζεις. Να σε μυρίσω, μου κάνει ο γιος μου. Δεν κρύβομαι εγώ από την κόρη μου που είναι τώρα 3 χρονών. Με βλέπει δηλαδή σε εξωτερικούς χώρους ή έξω όταν είμαστε να καπνίζω. Οπότε πώς μπορώ εγώ να της πω όταν γίνει έφηβη, μη σε πιάσω. Το αίμα μας μεταφέρει οξυγόνο σε όλα τα σημεία του σώματος. Όταν λοιπόν καπνίζουμε, η νικοτίνη μεταφέρεται με το αίμα και μειώνεται το οξυγόνο. Το τσιγάρο με ναρκώνει. Μου αλλάζει τον ύπνο, μου αλλάζει την αναπνοή μου αλλάζει τη φυσική μου κατάσταση, μου αλλάζει ακόμα τη διάθεσή μου, τη διάβγειά μου, τη δυνατότητά μου για συγκέντρωση. Because you're burning delicate tissues, and it rapidly transports nicotine to the brain. So you have neural receptors, you have special receptors in the brain, and they crave nicotine. And it gives you a little bit of pleasure. But after a while, all you're doing is you're treating your withdrawal symptoms. You're not getting pleasure, you're getting these brain cells saying, where's my nicotine, where's my nicotine? And you want that nicotine to relieve that pressure. It means that if you smoke a pack of cigarettes a day, you get the same neurobiological changes like you get if you're a heavy drinker or if you're opioid addicted or if you're using methamphetamines. And that means that you have an impairment in the dopamine system that makes it really hard to you to quit smoking and to abstain from the drug of abuse. Δεν μπορούμε να βάλουμε στο ίδιο επίπεδο και το θάνατο και την απόλαυση. Το κάπνισμα είναι μια απόλαυση Το κάπνισμα είναι μια απόλαυση που σκοτώνει. Το κάπνισμα είναι μια απόλαυση που σκοτώνει. Απόλαυση και σκοτώνει. Το κάπνισμα πράγματι είναι μια απόλαυση που σκοτώνει. Η απόλαυση για εκείνους που την απολαμβάνουν, η οποία σκοτώνει. Το κάπνισμα δεν είναι μια αθώα συνήθεια, σκοτώνει. Smoking is a pleasure that ends in pain. Smoking may be a pleasure, but still it kills. Smoking is a pleasure on short-term basis. On long-term, it is a dreaded killer. It's a pleasure that might kill. Το κάπνισμα είναι μια απόλαυση που σκοτώνει. Προσέχετε. Smoking is a pleasure that kills. Smoking is a pleasure that kills. Smoking is a pleasure that kills. It's a really public killer. It will kill you.